Ένα ερώτημα πριν έρθω εδώ στο στούντιο στην ΕΡΤ Υπουργέ. Συνάντησα μια ηλικιωμένη κυρία και της είπα ότι σε λίγο θα έχουμε τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Κατρούγκαλο, και μου λέει να του πεις το εξής: αύριο που θα πάω να πάρω τη σύνταξη θα πάθω έμφραγμα, ναι ή όχι. Το μεταφέρω ακριβώς όπως το εισέπραξα. Τι έχετε να πείτε λοιπόν σε αυτή την παρατήρηση? Ακριβώς για να μην πάθει κανένα συνταξιούχος έμφραγμα από αυτούς. Το λιγότερο από 10% των συνταξιούχων που είχαν μειώσεις στις επικουρικές τους, στείλαμε αυτή τη γνωστή επιστολή, στην οποία τους λέμε σε ποιο ύψος διαμορφώνεται η επικουρική τους σε σύνταξη, και τους προειδοποιούμε βέβαια, γιατί θα έπρεπε να προειδοποιηθούν για να αποφύγουν το έφραγμα, όπως πολύ σωστά είπατε, ότι θα υπάρχει μια παρακράτηση αναδρομικών αυτό το μήνα. Γιατί γίνεται αυτή η παρακράτηση και γιατί επικρατεί αυτό που ονομάζω συχνά νέφος παραπληροφόρησης για τις μειώσεις. Στις συντάξεις της κύριας έχουμε πει ότι δεν επιβλήθηκε καμιά μείωση και έτσι είναι. Στις επικουρικές είχαμε πει από τον νόμο, από τον Μάιο, ότι όπου το άθροισμα της κύριας και της επικουρικής ξεπερνά τα 1.300 ευρώ, θα γινόταν υπολογισμός με βάση το νέο σύστημα, όπως θα βγαίνουν νέες επικουρικές. Και εκεί πράγματι μπορεί να προκύψουν μειώσεις. Αυτά έπρεπε να γίνει από τον επόμενο μήνα, από τότε που δημοσιεύθηκε ο νόμος, τον Ιούνιο. Δυστυχώς υπήρχε μια αδυναμία των υπηρεσιών να προχωρήσουν στον επανυπολογισμό. Και αυτό γιατί εμείς δεν επιβάλαμε οριζόντιες μειώσεις όπως οι προηγούμενες κυβερνήσεις, που είναι εύκολο να περάσουν στις συντάξεις. Θα ήταν άδικο αυτό, γιατί δεν θα υπολόγιζε τις εισφορές που είχαν δώσει οι συνταξιούχοι στη διάρκεια της ζωής τους. Επειδή λοιπόν δεν μπορούσαν οι υπηρεσίες να προχωρήσουν στον επανυπολογισμό όλων των συντάξεων σε ένα μήνα, σε ορισμένα ταμεία ο επανυπολογισμός έγινε τον Ιούνιο, σε άλλα ταμεία τον Ιούλιο, μέχρι και τον Οκτώβριο που ολοκληρώθηκε η διαδικασία αυτή. Αυτό το ατυχές γεγονός, το ότι δεν μπορέσαμε δηλαδή να το κάνουμε μια και έξω όπως πρέπει να γίνονται όλα τα κακά πράγματα, βοήθησε όσους ήθελαν να παραπληροφορήσουν να ισχυρίζονται ότι έχουμε συνεχώς μειώσεις και άλλες μειώσεις συντάξεις. Ενώ στην πραγματικότητα ένα μέτρο υπήρχε, που αφορά όπως είπα προηγουμένως 240.000 συνταξιούχους, πολύ λιγότερους από το 10% του συνόλου των συνταξιούχων, και ήταν, είχε ήδη προαναγγελθεί. Έχω πει πολλές φορές ότι δεν θα υπάρχουν άλλες μειώσεις. Δυστυχώς θα υπάρχουν αυτά τα αναδρομικά μέχρι ότου εξαντληθεί αυτή η διαφορά από τον Ιούνιο. Πότε θα ομαλοποιηθεί η κατάσταση? Το επόμενο ερώτημα. Πότε οι συνταξιούχοι θα καταλάβουν τελικά πόσα παίρνουν? Δηλαδή, πότε τελειώνει αυτή η μεταβατική περίοδος της παρακράτησης των αναδρομικών και πότε οι συνταξιούχοι θα επανέλθουν στο ποσό που παίρνανε, νομίζω, τον Αύγουστο? Αυτό εξαρτάται από ταμείο σε ταμείο. Γιατί σε όποια ταμεία έγινε ο επανυπολογισμός τον Ιούλιο, τα αναδρομικά είναι λίγα. Για όσους έγιναν τον Οκτώβριο, τα αναδρομικά είναι περισσότερα. Ένα πενιντάρικο είναι στην πραγματικότητα η παρακράτηση, αλλά το πόσο θα κρατήσει, πόσους μήνες, εξαρτάται από τα πόσα χρήματα χρωστούνται. Γι' αυτό στείλαμε την επιστολή, όπου λέμε ποιο είναι το τελικό ποσό της επικουρικής, ώστε να ξέρουν οι άνθρωποι ότι μετά από 1-2 μήνες εκεί θα επανέλθει. Το αργότερο δηλαδή σε 2 μήνες θα ξαναδούν ότι. Όχι, ξαναλέω, ανάλογα με το ποσό. Ανάλογα με το αργότερο ποσό θα είναι. Μια εικόνα μπορείτε να μας δώσετε, το αργότερο, αυτό που λέει ο Χρήστος? Όχι, δεν μπορώ να σας δώσω το αργότερο και δεν ξέρω το ποσό. Απλώς αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι αυτή η παρακράτηση να μην είναι παραπάνω από όσο ισχύει για όλες τις άλλες συντάξεις. 10% όριο, ανώτατο, 50 ευρώ ελάχιστο. Και να πούμε ότι εκτός από τον επανυπολογισμό είναι και το 6% για την υγεία, έτσι, την μέσα υγεία. Σε αυτό. Όχι, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Εδώ αναφερόμαστε πάλι, αναφέρουμε πολλές φορές σε αυτό το νέος παραπληροφόρησης. 6% για την υγεία δεν είναι νέο μέτρο. Όχι, υπάρχει δεν το 15. Είναι νέο, έχει μια αναδρομική εφαρμογή τώρα, αυτό λέω. Μισό λεπτάκι. Σύμφωνοι. Αλλά ποιους αφορά αυτό? Το 6% από την επέκταση του 6%. Πράγματι υπάρχει ένα 10% των συντάξεων, όσοι παίρνουν δύο κύριες συντάξεις που επλήττονται. Αλλά με το 6% ωφελήσαμε το 90% των συνταξιούχων, για τον απλό λόγο ότι αυτό δεν υπολογίζεται πια στο εικονικό ποσό πριν από τις περικοπές, πριν από τις μνημονιακές. Το 6% σύμφωνα με τον νόμο μας υπολογίζεται στο πράγματι καταβαλλόμενο ποσό, σε αυτό που παίρνουν τώρα στη τσέπη του συνταξιούχοι. Και γι' αυτό το λόγο στην κύρια σύνταξη οι περισσότεροι θα δουν μια μικρή αύξηση. Για λίγα ευρώ μιλάμε, αλλά εν πάση περιπτώσει όχι μείωση. Να πάμε λίγο τώρα στη διαδρομάτωση. Όχι, θα ήθελα να πάμε στο θέμα του ασφαλιστικού. Έχει γίνει μεγάλη συζήτηση. Θα ήθελα να μας το πείτε ξανά ότι το ασφαλιστικό έχει κλείσει οριστικά και αμετάκλητα και έφεση δεν χωρεί, ακόμα και αν το δούνου του, όπως λέτε χαρακτηριστικά, ζητάει αίμα. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ζητούσε αίμα πάντοτε.
Και ακριβώς για αυτό το λόγο απομονώθηκε στη διαπραγμάτευση για το ασφαλιστικό. Έκλεισε χωρίς να έχει συμφωνία το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με την ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Αυτό αποδεικνύει και ότι η ασφαλιστική μεταρρύθμιση ήταν η καλύτερη δυνατή υπό τις συνθήκες αυτές και για ό,τι αφορά τη διατήρηση του εισοδήματος των συνταξιούχων, αλλά κυρίως στα θεσμικά χαρακτηριστικά που είχε. Ότι δηλαδή κράτησε ένα δημόσιο αναδιανεμητικό σύστημα με μια εθνική σύνταξη που είναι στο. Καλύπτει τον κίνδυνο της φτώχειας και με ποσοστά αναπλήρωσης που για τα μικρότερα και τα μεσαία εισοδήματα είναι τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Προφανώς έχει κλείσει. Είναι τμήμα της πρώτης αξιολόγησης, δεν μπορεί να ξανανοίξει. Παρά τις πιέσεις από την νέα πλευρά του ΔΝΤ παρά τα ελλείμματα που έχουμε με τα ασφαλιστικά ταμεία. Μα τα ελλείμματα των ασφαλιστικών ταμείων δεν είναι αποτέλεσμα της μεταρρύθμισης. Η μεταρρύθμιση έγινε ακριβώς για να αντιμετωπίσει τα ελλείμματα αυτά. Επομένως, τα ελλείμματα υπάρχουν, είναι τεράστια, έχω αναφερθεί και εγώ πολλές φορές σε αυτά. Αν δείτε όμως την πορεία των εσόδων στο ΙΚΑ, που είναι φέτος 5% καλύτερη από ό,τι ήταν πέρσι, βλέπουμε ότι βαίνει μειούμενο. Και θέλω να πιστεύω ότι με την εφαρμογή των νέων ρυθμίσεων, των νέων χρόνων επί των εισφορών, που πράγματι υπολογίζουν τις φορές στο πραγματικό εισόδημα και όχι στο εικονικό, θα έχουμε μια αύξηση της φοροδοτικής βάσης, άρα μια ακόμα μεγαλύτερη μείωση του ελλείμματος. Αναφέρεται το ΙΚΑ, αλλά με τον ΟΑΕ υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, έτσι, και με το Ταμείο Ελεύθερων Επαγγελματιών. Απολύτως. Να το αναφέρουμε όμως. Γιατί ένα άλλο παράδειγμα στον αντίποδο. Έχετε δίκιο, αλλά δεν προσέξατε τι είπα. Γι' αυτό αναφέρθηκα στην καινούργια χρονιά για τον τρόπο υπολογισμού των εισφορών στους εμπόρους και στους ελεύθερους επαγγελματίες. Γιατί τώρα οι εισφορές υπολογίζονται. Και πάλι, όχι στη βάση των πόσων χρημάτων μπαίνουν στην τσέπη τους, του πραγματικού τους εισοδήματος, του δηλωθέντος εισοδήματος, αλλά στη βάση εικονικών κλάσεων. 50% από αυτούς δεν μπορούν να τα αποκριθούν ακριβώς γιατί δεν είναι αυτή η οικονομική τους κατάσταση. Γι' αυτό αλλάξαμε τον νόμο, ώστε οι εισφορές να ανταποκρίνονται σε αυτό που πράγματι σήμερα κερδίζουν. Και γι' αυτό είπα ότι ελπίζω ότι από τον νέο χρόνο θα αυξηθεί η εισφοροδοτική βάση και αυτό το μεγάλο πρόβλημα που πράγματι εντοπίζεται αυτή τη στιγμή στον ΟΑΕ θα ξεπεραστεί. Κινδυνεύουν οι συντάξεις. Συγγνώμη, Χρήστο. Κινδυνεύουν οι συντάξεις. Γι' αυτό έγινε η ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Αυτό που προσπαθούσα να εξηγήσω στην επιστολή αυτή για τους συνταξιούχους, που βέβαια ο βασικός σκοπός ήταν απλώς να τους ενημερώσει για αυτό που τους ανησυχεί, που είπατε στην αρχή, ποιο είναι το ποσό της σύνταξής τους από εδώ και πέρα. Mm-hmm. Αναφέρθηκα όμως ότι ο βασικός σκοπός της μεταρρύθμισης ήταν ακριβώς για να θεραπευθούν τα δομικά ελλείμματα του ασφαλιστικού μας συστήματος. Γι' αυτό το λόγο δεν πιάσαν τόπο οι 12-13 μειώσεις των προηγούμενων κυβερνήσεων. Γιατί ήταν απλά σκοψίματα συντάξεων που δεν επενέβαιναν στη ρίζα του προβλήματος. Και ποια είναι η ρίζα του προβλήματος? Αναντιστοιχεία ανάμεσα στις εισφορές και στις συντάξεις. Γι' αυτό το λόγο επιβάλαμε τους ενιαίους κανόνες για όλους το ένα ασφαλιστικό ταμείο, για να μπορέσουμε να θεραπεύσουμε τη γενουσιουργού αιτία των προβλημάτων. Δεν κινδυνεύουν οι συντάξεις. Εγώ θέλω να το ακούσω από τα χείλη του. Οι συντάξεις δεν κινδυνεύουν. Οι συντάξεις δεν κινδυνεύουν. Και με την επάνωδο της οικονομίας σε θετική τροχιά μπορούν να ελπίζουν, γιατί το προβλέπει ρητά ο νόμος, δεν είναι υπόσχεση πολιτική αυτή, και σε μια μικρή αύξηση για τις νέες συντάξεις. Κύριε Υπουργέ, σε λίγο επειδή μιλάμε για τις ρίζες του προβλήματος, σε λίγο έχουμε εδώ με τον Θάνο μια συζήτηση για το φαινόμενο της βαλίτσας. Το κίνημα της βαλίτσας. Αυτό είναι μια καινούργια πηγή φοροδιαφυγής. Ναι, είναι έτσι. Δηλαδή κλείνει ο άλλος το κατάστημά του και πηγαίνει με το βαλιτσάκι του και κάνει τον κομωτή, κάνει τον υδραυλικό, κάνει τον ηλεκτρολόγο. Και έχει πάρει μαζικά χαρακτηριστικά αυτό το φαινόμενο. Πώς θα απαντήσει το σύστημα σε αυτή την τεράστια υστέρηση που είναι μια νέα πηγή εισφοροδιαφυγής? Είναι μια πηγή εισφοροδιαφυγής, αλλά πρέπει να τη διακρίνουμε από την εισφοροδιαφυγή του επιχειρηματία που έχει κέρδος και θέλει να το κλέψει. Να είμαστε εδώ ρεαλιστές. Η κομμότρια που έκλεισε το κομμωτήριο και δεν μπορούσε να πληρώσει νίκη και πηγαίνει και κουρεύει στα σπίτια, δεν είναι της ίδιας ποιότητας η σφοροδιαφυγή με αυτή του επιχειρηματία που είτε κλέβει τους εργαζομένους του, βάζοντάς τους να φαίνεται ότι δουλεύουν 4 ώρες με τη σύμβαση και εκμεταλλευόμενος τους με το να δουλεύουν 8 και 10 και 12. Δεν λέω ότι δεν είναι πρόβλημα, δεν λέω ότι δεν θα αντιμετωπίσουμε, αλλά ο τρόπος αντιμετώπισης του είναι με το να κάνουμε την κομμώτρια να μπορέσει να μπορεί να ξαναπληρώνει νίκη και να γυρίσει πίσω στο κομμωτήριό της. Τα μέτρα της αυστηρότητας του κράτους δεν θα εξαντληθούν στην κομμώτρια. Και πώς θα εξαντληθούν στις άλλες περιπτώσεις που είπαμε? Όχι. Το λέω καθαρά. Έχουμε προτεραιότητες. Δεν είναι προτεραιότητά μας οι άνθρωποι αυτοί που αναγκάστηκαν από την κρίση να κάνουν αυτή τη δουλειά. Η προτεραιότητά μας είναι να αντιμετωπίσουμε τη μαύρη και την αδήλωτη εργασία, σύμφωνα με τον οδικό χάρτη που έχουμε ετοιμάσει με τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας. Προσέξτε κάτι. Έχουμε με τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας ένα πρόγραμμα για να μας βοηθήσει πράγματι να εντοπίσουμε
τους τομείς προτεραιότητας. Εκεί πρώτα-πρώτα προέκυψε ένα θεσμικό συμπέρασμα ότι αν δεν επεκτείνουμε τις κλαδικές συμβάσεις εργασίας όπως στο παρελθόν, αυτό που είναι το αντικείμενο της τρέχουσας συλλογικής διαπραγμάτευσης, στην πραγματικότητα βοηθάμε να θάλπει η σφοροδιαφυγή. Γιατί τι παρατήρησε η Διεθνής Οργάνωση Εργασίας? Ότι υπάρχουν πολλοί που αποσχολούν ανθρώπους με προσόντα, στους οποίους θα έπρεπε, σύμφωνα με τις τιμές αγοράς, να δίνουν μισθό 800 ευρώ, 900 ευρώ, 1000 ευρώ. Δεν δίνουν αυτό το μισθό κανονικά. Δίνουν τον ελάχιστο της Εθνικής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας, τα 580, και τους πληρώνουν τα λεφτά μαύρα. Αν είχαμε κλαδικές συμβάσεις εργασίας με την ισορροπία του μισθού εκεί που τον διαμορφώνει η αγορά εργασίας, τέτοια φαινόμενα δεν θα υπήρχαν. Ένα άλλο εύρημα σχετικό με αυτό που σας είπα προηγουμένως με τη βαλίτσα είναι ότι αντίθετα με ό,τι θα περίμενε κανείς, το μεγαλύτερο ποσοστό της εισφοροδιαφυγής δεν αφορά πλήρως αδήλωτη εργασία. Το 55% αφορά μερικώς δηλούμενη εργασία. Η περίπτωση που σας είπα, που δουλεύει ο ταμείας και σε πολυεθνικές και σε μεγάλες επιχειρήσεις, όχι σε μικρές, δουλεύει ο ταμείας στο ταμείο με σύμβαση 4 ωρών. Και αντί να δουλεύει 4 ώρες, δουλεύει 8 και 10, χωρίς προφανώς να πληρώνει. Κύριε Κατρουγκαλέ, σας ρώτησε και ο Χρήστος, το είπατε κι εσείς, για το ασφαλιστικό και την θεραπεία και τις θεραπείες πάνω στο ασφαλιστικό και είπατε ότι έχει κλείσει. Υπάρχει όμως ένα ζήτημα, μια ρίζα του κακού. Η ευέλικτη μορφή απασχόληση. Ένα. Η γύρανση του πληθυσμού. Πώς είστε τόσο σίγουρος με αυτά τα δεδομένα, που δεν είναι και τόσο δεδομένα, ότι δεν θα ξανανοίξει το ασφαλιστικό? Υπάρχει και ένας τρίτος παράγοντας που είπατε στις δυσχερείς αντικειμενικές συνθήκες. Η κρίση, με το 1/4 των μισθωτών ανέργων και με τους 50% να μην μπορούν να πληρώνουν τις φορές τους. Ναι, όμως αν προσέξετε. Πώς μπορείτε να είστε τόσο βέβαιος ότι δεν θα ξανανοίξει το ασφαλιστικό? Γιατί όλα αυτά τα δεδομένα τα πήραμε υπόψη του σχεδιασμού. Βέβαια, σε συνδυασμό με την αποδοχή ότι η οικονομία θα ανακάμψει. Όπως προβλέπουν όλοι. Ναι, αλλά λέει το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής ότι παραείστε αισιόδοξοι. Το Γραφείο του Προϋπολογισμού λέει ότι πρέπει να προσέξουμε ώστε η ανάπτυξη να είναι συνεχής και δίκαιη. Χτυπάει ένα καμπανάκι. Δεν συμφωνώ με όλες τις διαπιστώσεις, αλλά σε αυτή τη διαπίστωση συμφωνώ. Ότι δηλαδή εμείς θέλουμε μια ανάπτυξη που να είναι δίκαιη, να μην πηγαίνει μόνο στο 1 ή στο 10% του πληθυσμού, και ακριβώς αυτή είναι η προσπάθειά μας. Κύριε Υπουργέ, στις 12.30 έχετε μια σύσκεψη για εξορθολογισμό 15 προνοιακών επιδομάτων, είναι έτσι? Αυτή υπάρχει πράγματι μια συνάντηση με τον Υπουργό Οικονομικών. Τι γίνεται εκεί? Έχει ρεπορτάζ, έχει ρεπορτάζ. Τι γίνεται εκεί? Τι σημαίνει εξορθολογισμός? Τι προσπαθήσαμε να κάνουμε στο ασφαλιστικό? Να έχουμε ενιαίους κανόνες για όλους. Τι υπάρχει στο προνοιακό επίπεδο? Ένας κατακαιρματισμός προνοιακών επιδομάτων που δίνουν λίγα σε λίγες ομάδες, χωρίς όμως ένα κοινό κριτήριο. Προσπαθούμε να βρούμε αν υπάρχει ένας τρόπος να ονοποιήσουμε τους κανόνες και στην πρόνοια όπως κάναμε στην ασφάλιση. Εδώ η βασική αδυναμία όμως είναι ότι δεν έχουμε αρκετά χρήματα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό με το θαύμα του να μοιράζουμε όπως ο Χριστός στην επί του όρους ομιλία ψωμάκια και ψάρια σε όλους. Εμείς έχουμε δυστυχώς πεπερασμένους πόρους. Γι' αυτό είναι πιο δύσκολη άσκηση από ότι είναι στο ασφαλιστικό. Πρέπει να προσπαθήσουμε να την κάνουμε όμως. Ωραία, ποια θα χαθούν, για να το πούμε πιο απλά? Δεν θέλουμε να χαθεί τίποτα. Όχι, μισό λεπτάκι. Η προσπάθειά μας είναι να δώσουμε μια εγγύηση εισοδήματος για όλους, αυτό το κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης, το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Αν υπάρχουν αλληλοκαλύψεις, δηλαδή παλιά επιδόματα που πήγαιναν σε αυτές τις κατηγορίες ανθρώπων, τους πολύ στοχούς, εκεί μπορούμε να δούμε αν θα μπορούσαν αυτά να ενσωματωθούν, όχι να καταργηθούν, στο κοινωνικό επίδομα αλληλεγγύης. Ειδικά επιδόματα όμως που πηγαίνουν σε ειδικές κατηγορίες πληθυσμού, όπως είναι οι ανάπηροι, όπως είναι οι πολύτεκνοι, μόνο ότι και εκεί ορισμένοι θα ήθελαν αίμα, εμείς αίμα δεν είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε. Γιατί αυτά πράγματι αποσκοπούν στο να καλύψουν ειδικές ανάγκες ειδικών κατηγοριών. Κύριε Κατρουγκαλέ, μπορεί να εναρμονιστεί πλήρως το ελληνικό καθεστώς των εργασιακών σχέσεων και των συλλογικών συμβάσεων με τις βέλτιστες πρακτικές που ακολουθούν άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Και το λέω αυτό γιατί, χαριτολογώντας θα το πω, άκουσα τον οικονομολόγο τον Στίγκλιτς να λέει ότι η οδήγηση στα αριστερά είναι βέλτιστη πρακτική στο Λονδίνο, αλλά όχι στη Νέα Υόρκη. Ναι, είναι έτσι. Αλλά τι σημαίνει βέλτιστη πρακτική? Αυτή που εξασφαλίζει την ασφάλεια. Είτε αριστερά κινείται κάποιος, είτε δεξιά, όταν τηρούνται οι κανόνες οδικής κυκλοφορίας, είναι στον βαθμό που μπορούν οι κανόνες και μόνο, και όχι οι πραγματικές συνθήκες, ασφαλής.
Αυτό θέλουμε να κάνουμε και στην Ελλάδα. Και ακριβώς για αυτό τον λόγο, επειδή αν συζητούσαμε με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ποιες είναι οι καλές πρακτικές, η συζήτηση θα ήταν αδύνατη. Συμφωνήσαμε με τους δανειστές και συμπεριλήφθηκε στο μνημόνιο ότι αυτό, ότι βάση της διαπραγμάτευσης θα είναι η έκθεση μιας επιτροπής ανεξάρτητων ειδικών. Mm-hmm. Όπως ξέρετε, αυτή παραδόθηκε. Στο μεγαλύτερο το κομμάτι ανταποκρίνεται στις δικές μας θέσεις, στην κοινή δήλωση των κοινωνικών εταίρων που εγώ θεωρώ. Είναι αραγής αυτό το μέτωπο, κύριε Υπουργέ, γιατί. Ναι, το μέτωπο είχε μια αυτό είναι τελευταία. Όσο αραγές. Στο ΣΕΔ, ναι. Έχετε δίκιο. Το μέτωπο αυτό είναι όσο αραγές μπορούσε να περιμένει κανείς. Δηλαδή, κανείς δεν έχει αποσύρει την υπογραφή του από την κοινή δήλωση. Από εκεί και μετά όμως είναι προφανές ότι οι εργοδότες και οι εργαζόμενοι δεν έχουν τα ίδια ταξικά συμφέροντα. Αποχρώσεις πρέπει να υπάρχουν. Γιατί όμως είναι ενδιαφέρον ότι και οι εργοδότες λένε ότι δεν τους ενδιαφέρει το lockout, δεν τους ενδιαφέρουν οι ομαδικές απολύσεις, οι ιδεολειψίες του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Γιατί και αυτοί αντιλαμβάνεται ότι αυτό που έχει ανάγκη σήμερα η οικονομία είναι προσλήψεις, όχι απολύσεις. Και ότι αν θέλουμε όλες τις πλευρές κάτι αυτή τη στιγμή, είναι να μεγαλώσει η πίτα. Στο ζήτημα των συλλογικών συμβάσεων, οι δανειστές έχουν φέρει ενστάσεις. Όταν μιλάμε για δανειστές, ξανά δεν πρέπει να θεωρούμε ότι υπάρχει ενίο μέτωπο. Μάλιστα. Εμφανίζεται ως ενίο στη διαπραγμάτευση. Πάντως, μας έχει έρθει μια πληροφορία ότι υπάρχει μια σύγκληση μεταξύ Ευρωπαίων και ΔΝΤ, η οποία δεν υπήρχε πριν. Σε κάποια τέτοια θέματα που είναι στο χαρτοφυλάκιο το δικό σας. Στο πεδίο. Δεν είναι έτσι. Όχι. Η πορεία της συζήτησης στον πρώτο γύρο της διαπραγμάτευσης δεν δείχνει κάτι τέτοιο. Αντιθέτως, στα θέματα που νομίζουμε ότι υπάρχει σύγκληση, προχώρησε η συζήτηση. Είναι αλήθεια ότι θέματα, τα ακαθόδη ζητήματα όπως ο κατώτατος μισθός στην Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας έχουν μείνει για το δεύτερο γύρο. Αλλά θέματα που βάζουμε εμείς με επίταση και τα θεωρούμε κομβικά, όπως η επέκταση των κλαδικών συμβάσεων, συζητήθηκε σε κλίμα τέτοιο που επιτρέπει αισιοδοξία στο ότι θα έχουμε συμφωνία. Mm-hmm. Στο ζήτημα του υποκατώτατου μισθού, δεν θέλω καν να το συζητήσω αυτό. Δηλαδή, να μιλάμε τώρα στον κόσμο που υποφέρει. Ούτε εγώ, ούτε η κυβέρνηση. Για υποκατώτατο μισθό, θα καταργηθεί αυτή η ρύθμιση. Ναι. Ο σκοπός μας είναι αυτή η ρύθμιση για τον υποκατώτατο των νέων να μην μπει καν στο τραπέζι διαπραγμάτευσης, γιατί το θεωρούμε θέμα νομιμότητας. Αν μπει. Μα λέμε ότι. Μισό λεπτάκι. Ισχύει. Εμείς θέλουμε να καταργηθεί. Γιατί θέλουμε να καταργηθεί? Λέμε ότι δεν είναι θέμα καλής πρακτικής αυτό, μόνο ότι υπάρχουν άλλες χώρες στην Ευρώπη που το έχουν. Εμείς θεωρούμε ότι είναι θέμα νομιμότητας. Γιατί ισχυριζόμαστε κάτι τέτοιο? Γιατί έχουμε μια απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Κοινωνικών Δικαιωμάτων, εκείνου δηλαδή του οργάνου του Συμβουλίου της Ευρώπης, που διαπίστωσε ότι αυτή η ρύθμιση είναι αντίθετη στον Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Χάρτη. Αυτό που αποτελεί τη βάση νομιμότητας για τα κοινωνικά δικαιώματα στην Ήπειρό μας. Εμείς κυρώσαμε αυτό το χάρτη τον Ιανουάριο, τον αναθεωρημένο κοινωνικό χάρτη, τον Ιανουάριο αυτής της χρονιάς. Για 25 χρόνια δεν είχε κυρωθεί από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Ακόμα όμως και στην πρώιμη εκδοχή του, την μη αναθεωρημένη, είχε βάση ώστε να μπορέσει να βρει έδαφος ο ισχυρισμός μας ότι αυτά είναι ζητήματα νομιμότητας που δεν τα συζητάμε. Άρα δεν μπαίνει στο τραπέζι καν η διαπραγμάτευση για τον υποκατώτατο. Μπαίνει για να καταργηθεί. Μπαίνει με την έννοια να καταργηθεί, προφανώς όχι για να επεκταθεί. Κύριε Υπουργέ, είπατε ότι το ΔΝΤ ζητάει αίμα και αίμα δεν θα δώσουμε. Η συμμετοχή του ΔΝΤ στη διαδικασία είναι δεδομένη και μάλιστα από τη Γερμανία μας ακούγεται τώρα ότι δεν θέλουν άλλη εκταμείευση χωρίς το ΔΝΤ μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα, μην την κάνουμε τώρα. Πώς θα γίνει όμως? Το κομμάτι το δικό σας για το οποίο συζητάμε είναι θεμελιώδες μες στη δεύτερη αξιολόγηση. Η δεύτερη αξιολόγηση είναι ο μεγάλος σταθμός για την υλοποίηση του οδικού χάρτη που έχει χαραχτεί από τη χώρα μας, χρέος, συζήτηση, QE κτλ. Αν σκαλώσει εκεί, γιατί είναι ωραίο να ευχόμαστε και να λέμε δεν θα δώσουμε, άμα σκαλώσει εκεί, τι θα γίνει? Όπως απομονώθηκαν οι ακραίες θέσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην ασφαλιστική μεταρρύθμιση, η κουβέντα που κάναμε στην αρχή, έτσι θα απομονωθούν και τώρα. Δεν είναι αυτό απλώς δήλωση αισιοδοξίας. Η Ελλάδα είναι μέρος της Ευρώπης. Στην Ευρώπη ισχύει το ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο. Αυτό που ζητάμε είναι επιστροφή στην ευρωπαϊκή κανονικότητα. Όπου διατυπώσαμε αυτές τις θέσεις, όχι μόνο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που πάντοτε ήταν φιλικό στις θέσεις της Ελλάδας, αλλά και στο Συμβούλιο Υπουργών Εργασίας. Δεν υπήρχε κάποιος στο διαφωνεί. Γιατί δεν σαν άλεγε ότι η Ελλάδα πια δεν έχει θέση στην Ευρώπη. Όταν το λέτε αυτό στους εκπροσώπους του ΔΝΤ, αυτοί απαντούν. Ότι αυτοί έχουν άλλα κριτήρια.
Και τα κριτήριά τους δεν είναι νομικά, όπως σας είπα εγώ, η νομιμότητα ή πολιτικά, αλλά οικονομικά. Πάντως σε αυτό που λέει. Για μισό λεπτάκι, έχετε δίκιο σε αυτό. Γι' αυτό σας είπα προηγουμένως ότι αν μιλάγαμε μόνο με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δεν θα είχαμε καν τρόπο επικοινωνίας, γιατί μιλάμε άλλη γλώσσα. Γι' αυτό είπα και σε αυτούς, όταν γίνει αυτή η συζήτηση, ακριβώς όπως την περιγράφετε, ότι θεωρώ το πόρισμα της Επιτροπής Ειδικών ένα είδος στήλης της ροζέτας που επιτρέπει τη μετάφραση. Αυτό που λέμε εμείς, την προσήλωση στο ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο και αυτά που λένε εκείνοι, τα οικονομικά όπτιμα, σε ένα τρόπο κοινή συζήτηση που μπορούμε να φτάσουμε σε ένα συμπέρασμα. Το Δέλτα Νιτάφ είναι ένα σημαντικό όχημα πίεσης σε ό,τι αφορά το χρέος. Το θέλουμε πάρα πολύ. Και να υπενθυμίσω ότι πριν από λίγες ημέρες το Reuters είχε συνδέσει την ελάφρυνση του χρέους με τα εργασιακά. Ότι ενδεχομένως να γίνει μια διαπραγμάτευση, να δώσουμε εμείς κάτι στα εργασιακά. Τι σημαίνει αυτό, ποιος ξέρει. Και εν πάση περιπτώσει να αρχίσει η συζήτηση επιτέλους για το χρέος. Ο αρμόδιος υπουργός τι λέει γι' αυτό? Η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας είναι περίπου όπως την περιγράφετε. Την διατύπωσε ο κ. Μητσοτάκης στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Είπε να πάμε σε μείωση δαπανών, βλέπε μείωση συντάξεων και μισθών, δεν υπάρχει τίποτα άλλο στο δημόσιο, στο κόκαλο που φτάσει οι δαπάνες, και διαρθρωτικές αλλαγές για να έχουμε λιγότερες απαιτήσεις από αυτούς στα δημοσιονομικά. Αυτό σημαίνει, εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας, ότι είναι έτοιμη να θυσιάσει τα δικαιώματα των εργαζομένων για να πετύχουμε παραχωρήσεις στο δημοσιονομικό. Εμείς όμως δεν πρόκειται να θυσιάσουμε δικαιώματα των εργαζομένων. Το μοντέλο Δανίας θα γίνουμε Δανία του Νότου, θα γίνουμε Δανία του Νότου στα εργασιακά. Όχι. Η εργασιακή απορρίθμιση στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι πιο προχωρημένη από οποιοδήποτε άλλη χώρα στην Ευρώπη. Δεν υπάρχει η εργασιακή ζούγκλα που υπάρχει στην Ελλάδα σε άλλες χώρες. Δεν μιλάμε για Δανία του Νότου. Μιλάμε για μια επιστροφή στοιχειωδώς στην ευρωπαϊκή κανονικότητα. Αυτό ειδικά είναι αδιαπραγμάτευτο. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πράγματι βοηθάει στη διαπραγμάτευση για το χρέος. Δεν είμαστε όμως διατεθειμένοι εμείς να θυσιάσουμε τον ελληνικό λαό στο βωμό του χρέους. Με το ζήτημα των ομαδικών απολύσεων υπάρχει κάποια εξέλιξη, κύριε Κατρούγκαλε? Εκεί προσπαθούμε να βρούμε ένα τόπο συζήτησης ώστε πριν γίνουν ομαδικές απολύσεις να υπάρχει ένα λεγόμενο κοινωνικό πλάνο. Δηλαδή να πρέπει η επιχείρηση να αιτιολογήσει γιατί πρέπει να προχωρήσει σε απολύσεις, γιατί δεν μπορεί να βρει άλλα εναλλακτικά ή ποιότερα μέτρα. Και από εκεί και μετά να πάρει ευθύνη για το μέλλον των εργαζομένων που ενδεχομένως να χρειαστεί να απολυθούν, κατάρτισης κτλ. Δεν συζητάμε επομένως επιδείνωση αλλά βελτίωση των υφιστάμενων όρων. Τώρα η Επιτροπή Σοφών, κύριε Κατρούγκαλε, προτείνει να μπορεί το κράτος να ενισχύει το εισόδημα των εργαζομένων που πέρασε από την πλήρη απασχόληση στην μερική απασχόληση. Αν δεν κάνω λάθος, γίνεται λόγος για επιδότηση θέσης εργασίας. Ποια είναι η θέση σας? Προσέξτε, δεν είναι έτσι. Αν ήταν έτσι, θα ήταν σαν να βάλαζαμε το κράτος να ενισχύει τις γενικευμένες μορφές ευελιξίας. Δεν το θέλουμε αυτό. Αν δείτε τις τάσεις δημιουργίας των θέσεων εργασίας, βλέπει κανείς ότι μειώνεται η ανεργία περίπου ανά 2% για κάθε χρόνο που είμαστε εμείς στην εξουσία. Αλλά οι νέες θέσεις εργασίας που δημιουργούνται είναι κακοπληρωμένες, part-time ή εκ περιτροπής. Επομένως, αν ήταν έτσι η πρόταση, δεν είναι. Δηλαδή, το κράτος να συμπληρώνει, ουσιαστικά θα ήταν σαν να επιδοτούμε ένα φαινόμενο που δεν θέλουμε. Εμείς θέλουμε τις καλοπληρωμένες σταθερές θέσεις εργασίας. Η Επιτροπή λέει κάτι άλλο. Ειδικά σε μια επιχείρηση που πρόκειται να προχωρήσει σε ομαδικές απολύσεις, όχι σαν γενικευμένο επομένως μέτρο. Εκεί, αντί να υπάρξουν ας πούμε 5 απολύσεις, ενδεχομένως να μπορούν να αποφεθούν οι απολύσεις με το να περάσουν 8 εργαζόμενοι σε καθεστώς εκ περιτροπής εργασίας. Αυτό μπορεί να γίνει και σήμερα. Δεν είναι κάτι νέο. Τι λέει η Επιτροπή? Ότι ειδικά σε αυτή την περίπτωση, όταν έχουμε να γλιτώσουμε ομαδικές απολύσεις, να μπορεί να υπάρχει μια επιδότηση, ούτως ώστε τα χρήματα που θα δίνει ούτως ή άλλως το κράτος ως επίδομα ανεργίας για αυτούς που τα απολύονταν, να δοθούν ως ενίσχυση. Ώστε να μην υπάρξει δημοσιονομικό πρόβλημα, στο οποίο πάλι θα βρείτε απέναντι τους δανειστές. Ακριβώς. Δηλαδή, με δημοσιονομικά ουδέτερο τρόπο, τι να γίνει, αυτός που θα πάει σε εκπεριτροπής να κρατήσει κατά το δυνατόν το παλιό του εισόδημα. Να μην είναι υποχρεωμένος αυτός να θυσιαστεί για το καλό της επιχείρησης. Συμφωνείτε με αυτό? Γιατί είπατε τι λέει η Επιτροπή Σοφών. Εσείς, ναι, τι συμφωνώ με αυτό. Συμφωνώ με αυτό με ποια προϋπόθεση? Ότι το συνδικάτο της επιχείρησης θα συμφωνήσει. Γιατί διαφορετικά θα μπορούσαμε να έχουμε πράγματι γενικευμένη καταστρατήγηση. Και η άλλη πλευρά τι λέει αυτό?
δεν έχουν διαφωνία πάνω σε αυτό. Οι ενστάσεις τους είναι δημοσιονομικές, αν αυτό είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Δύο κουβέντες για τις τριετίες, κύριε Υπουργέ, αν τίθεται θέμα. Δεν είναι στο τραπέζι τριετίες, αρνούμαστε να μπει τέτοιο θέμα. Εμείς θεωρούμε ότι ο κατώτατος μισθός ούτως ή άλλως δεν πρέπει να ορίζεται από το κράτος, αλλά από την Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Κύριε Κατρούγκαλε, εάν υπάρξουν ενστάσεις και από το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ και γενικότερα τους δανειστές, θα δούμε πώς και τι. Εσείς σκέπτεστε να προχωρήσετε ακόμα και μονομερώς? Δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε μονομερώς, γιατί φαίνεται ότι η συμφωνία οπωσδήποτε με τους Ευρωπαίους και ενδεχομένως και με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, με τον τρόπο που έγινε με το ασφαλιστικό, με το δηλαδή να μην προβάλλει τις αντιρρήσεις του έχοντας απομονωθεί, είναι εφικτή. Θέλω να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε με το ζήτημα των συντάξεων. Σας ρώτησαν και από την Αυγή πριν από καμιά εικοσαριά μέρες. Διαβάζουμε ότι οι νέες συντάξεις είναι οριζόντια μειωμένες κατά 30% και η μέση νέα σύνταξη φτάνει στα 665 ευρώ. Είναι ψέμα αυτό? Ναι. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα. Έχω δώσει πίνακες στη δημοσιότητα, έχουν κατευθεί στη Βουλή, όπου αποδεικνύεται ότι για τα εισοδήματα τα μικρά και τα μεσαία, γιατί αυτή τη στιγμή, να το πούμε και πόσο είναι αυτά που ονομάζω μικρά και μεσαία εισοδήματα. Για μέσο εργασιακό εισόδημα 1.000 ευρώ το μήνα. Αυτό δεν είναι πολύ, αλλά δυστυχώς αφορά το 80% των εργαζομένων σήμερα. Για αυτούς λοιπόν, για το 80% των εργαζομένων, το νέο σύστημα δίνει υψηλότερες συντάξεις από το παλιό, λόγω της Εθνικής Σύνταξης των 384, που ανεβάζει τη βάση εφαρμογής. Προσοχή όμως τώρα. Οι συντάξεις είναι συνάρτηση των μισθών. Ακριβώς για αυτό το λόγο το σημαντικό πράγμα είναι να ανεβούν οι μισθοί. Γιατί προφανώς δεν μπορεί ένας μισθός 800 ευρώ να δίνει σύνταξη 900, ούτε μπορεί ένας μισθός 800 ευρώ σημερινός να συντηρεί μια σύνταξη 900 της προηγούμενης γενιάς. Άρα στηρίζεται όλο το σκεπτικό στην ανάπτυξη που θα έχουμε το 2017. Εκεί θα δοκιμάσει το σύστημα τα ωριά του. Ακριβώς. Αλλά προσέξτε, στη δίκαιη ανάπτυξη. Μπορούμε να έχουμε ανάπτυξη και να πληθύνει ο αριθμός των μισθών των 400 και 400. Άρα ανάπτυξη, αλλά και με μισθούς τέτοιους που να μπορούν να ανταποκρίνονται στο βιοποριστικό τους ρόλο. Να μας πει λίγο για την προσωπική διαφορά. Για το συνδικαλιστικό νόμο. Μέχρι πότε θα κρατηθεί, γιατί άκουσα χθες να λέτε στον Αντένα ότι όσο είμαστε εμείς κυβέρνηση δεν πρόκειται να καταργηθεί η προσωπική διαφορά στις συντάξεις. Ναι. Γιατί ο νόμος προβλέπει ότι η προσωπική διαφορά είναι απολύτως εγγυημένη. Όταν είπα αυτό, ότι όσο είμαστε εμείς, αναφερόμουν σε αυτό που στις δηλώσεις του αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας, που έχει μιλήσει ευθέως για μείωση δαπανών. Προφανώς, αν έρθει η Νέα Δημοκρατία, θα θυσιάσει τις συντάξεις, γιατί η λογική της δεν είναι δική μας. Συνδικαλιστικός νόμος, είπατε, είμαστε κοντά στον μέσο όρο της Ευρώπης. Ναι. Και λοιπόν, αφού είχε άλλη λογική το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ. Ακριβώς για αυτό το λόγο είπα ότι έχουμε ως βάση της διαπραγμάτευσης το πόρισμα των ειδικών. Και εκεί τι λέει, ομόφωνα. Είναι από τις περιπτώσεις που και οι ειδικοί, που το ίδιο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έβαλε στην Επιτροπή, συμφωνούν ότι δεν υπάρχει καμία ανάγκη να αλλάξουμε το συνδικαλιστικό νόμο. Να ρωτήσω κάτι συνειδησιακό, κύριε Υπουργέ. Πώς αισθάνεται ένας υπουργός της αριστεράς να κινείται σε ένα πλαίσιο νεοφιλελεύθερο και πολλές φορές να παίρνει αποφάσεις που όντως έχουν το στίγμα, την πινελιά, έτσι το λέω κομψά, του νέου φιλελευθερισμού? Είναι πολύ σημαντική η ερώτησή σας, κρίσιμη. Αυτό που προσπαθώ να κάνω εδώ ως υπουργός είναι σε αυτό το πράγματι νεοφιλελεύθερο πλαίσιο του μνημονίου να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε πολιτικές αντίθετες. Δεν είναι καθόλου εύκολη άσκηση, γιατί δεν έχουμε μόνο το γεγονός που επισημάνατε, ας πούμε αυτό το ασφιχτικό πλαίσιο των κατευθύνσεων των μνημονιακών, έχουμε και την οικονομική αδυναμία, την έλλειψη οικονομικών πόρων. Αυτό όμως, γι' αυτό εκλεγήκαμε και ακριβώς αυτό προσπαθούμε να είμαστε. Ένα εναλλακτικό παράδειγμα αριστερής διακυβέρνησης, αμφισβήτησης της λιτότητας στο μέτρο που μπορούμε. Και διάβαζα τις προάλλες για την πρώτη κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας. Κράτησε από τον Οκτώβριο δυστυχώς μέχρι τα Δεκεμβριανά. Υπουργός Εργασίας αυτή την κυβέρνηση ήταν ο Πορφυρογέννης, στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Σε αυτό το βιβλίο λοιπόν έβλεπα πώς αγωνιζόταν απέναντι στους Εγγλέζους, που αυτοί έδιναν τα χρήματα, όπως θα δίνουν τώρα οι δανειστές, πράγματι να εφαρμόσει αυτή την αδύνατη πολιτική, φιλολαϊκή πολιτική, σε ένα πλαίσιο που κάθε άλλο παραεπιτρέπει τέτοιες κατευθύνσεις. Κι όμως, μέχρι το Δεκέμβρη προσπαθούσε και τα κατάφερνε. Να πάμε πολιτική επικαιρότητα. Να ρωτήσουμε, στο θέμα του ΕΣΟΥΡΟΥ, αν βλέπετε επιτέλους κάποια συνένεση την Πέμπτη
Και αν αισθάνεστε ότι κάτι πήγε λάθος όλη αυτή την προετοιμασία, την προεργασία σε σχέση με τον νόμο για τις τηλεοπτικές άδειες. Λειτουργήσαν όλα καλά, δηλαδή από την πλευρά της κυβερνήσεως έγινε ό,τι ήταν δυνατό να γίνει. Και να συμπληρώσω κάτι στο ερώτημα του Θάνου, κύριε Υπουργέ, και αν σπαταλήθηκε πολιτική ενέργεια για, για αυτή την πολιτικό ιστορία. Πολιτικό καύσιμο, ναι, πράγματι. Ακούστε, για μας ήταν σημαντική η μάχη εναντίον της διαπλοκής και έπρεπε να σπαταλήσουμε πολιτικό καύσιμο. Δεν είναι δευτερεύον ζήτημα. Και από την άλλη μεριά, από τη μεριά της δημοκρατίας, δαπανήθηκε πολιτικό καύσιμο στην ακριβώς αντίθετη κατεύθυνση. Mm-hmm. Τη διατήρηση δηλαδή του υφιστάμενου συστήματος, ακριβώς επειδή προφανώς υπάρχουν ενεργοί δεσμοί διαπλοκής ακόμα και σήμερα. Αυτό εμποδίζει τη λειτουργία του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης και ακριβώς εκεί βρίσκεται η δυσκολία στο να λυθεί το θέμα. Γιατί αναγκάστηκε η κυβέρνηση να περάσει την αρμοδιότητα για, για το διαγωνισμό από το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης στη Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης? Ακριβώς επειδή υπήρχε αντικειμενική αδυναμία συγκρότησης του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης στο πλαίσιο μιας συνειδητής τακτικής της Νέας Δημοκρατίας, που έχει δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι το προφανές, να μην συγκροτηθεί το ΣΟΥΡΟΥ, να μην γίνουν διαγωνισμοί, ούτως ώστε να συνεργαστεί το υφιστάμενο καθεστώς παρανομίας. Και το δεύτερο, και αυτό ορατό απολύτως, να λειτουργήσει όλη αυτή η παράταση της εκκρεμότητας ως παράγοντας αποσταθεροποίησης. Και τα δύο βλάπτουν τη χώρα. Και το Σύνταγμα και την νομιμότητα και τη δημοκρατία. Δηλαδή, ο στόχος ήταν αυτός, η αποσταθεροποίηση και η πτώση της κυβέρνησης, αυτό εκτιμάτε? Διπλός στόχος. Σας είπα ποιος. Ο ένας είναι η υπεράσπιση του συστήματος της διαπλοκής, η παράταση του καθεστώτος παρανομίας και προφανώς ο σταθερός στόχος της υπονόμευσης κυβέρνησης. Να ζητήσουμε και μία κρίση, είστε συνταγματολόγος, νομικός, να ζητήσω και μία κρίση για την απόφαση, την οποία δεν έχουμε δει βέβαια και πρέπει να το ομολογήσουμε αυτό, του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ναι, ναι. Όπως πολύ σωστά το λέτε, τα νομικά της απόφασης θα τα κρίνουμε όταν δημοσιευθεί. Από εκεί και μετά όμως, κάθε τέτοια κρίσιμη απόφαση έχει δικαιοπολιτικό χαρακτήρα. Δηλαδή έχει μια νομική διάσταση, έχει και ένα πολιτικό περιεχόμενο. Το Συμβούλιο της Επικρατείας είχε να εκτιμήσει δύο αντισταγματικότητες. Η πρώτη είναι αυτή που προκύπτει από την ομολογία του ήδη από το 10. Ότι είναι αντισταγματική η παράταση της παρανομίας η συνέχιση της ύπαρξης ραδιοτηλεοπτικών σταθμών χωρίς μόνιμες, μόνο με προσωρινές άδειες. Θεώρησε, αντίθετα με την προσωπική μου επιστημονική άποψη, αλλά αυτό προφανώς είναι δικαίωμα των δικαστών, η αρμοδιότητά τους, όχι απλώς δικαίωμα, ότι και να μην δημιουργηθεί ο διαγωνισμός, να μην διενεργηθεί ο διαγωνισμός από το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης είναι αντισταγματικό. Ακόμα και έτσι λοιπόν, είχαν να κρίνουν μεταξύ δύο αντισταγματικότητων. Και εκ του αποτελέσματος, η απόφαση στην οποία κατέληξαν δεν αναιρεί ούτε την αντισταγματικότητα της ύπαρξης ενός ραδιοτηλεοπτικού καθεστώτος παρανομίας, αλλά ούτε και το καθεστώς της διαπλοκής. Για να το πω πιο ευθέως, σε κάθε τέτοιου είδους δικαιοπολιτική σύγκρουση υπάρχει μια νομική μετάφραση του πολιτικού περιεχομένου, αλλά το πολιτικό είναι το κυρίαρχο. Όταν ο Ρούσβελτ ήταν σε αντιδικία με το Supreme Court, το ανώτατο δικαστήριο της Αμερικής για το New Deal, υπήρχαν νομικά επιχειρήματα και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Ποιο ήταν όμως το βασικό πολιτικό? Μπορεί να ελεγχθεί η αγορά με δημοκρατικούς τρόπους. Έτσι και τώρα το διακύβευμα είναι, μπορεί να ελεγχθεί η διαπλοκή με νομιμότητα? Σε αυτό λοιπόν το ερώτημα νομίζω απάντησε με όχι θετικό τρόπο η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Μας λείπει ο Κέινς, κύριε Υπουργέ. Το ξεχάσατε. Μας λείπει η δημοκρατία. Γιατί στην πραγματικότητα και ο Κέινς τι έλεγε? Ότι η αγορά μπορεί να ρυθμιστεί με δημοκρατικές διαδικασίες, αυτές που αποφασίζει η πλειοψηφία. Ότι δεν είναι το αόρατο χέρι της αγοράς, αλλά και το χέρι του ψηφοφόρου. Βάλτε το στην αναθεώρηση. Βάλτε το στην αναθεώρηση αυτό που λέτε. Βάλτε το στο ζήτημα της συνταγματικής αναθεώρησης αυτό που λέτε. Έχουμε τέτοιες σκέψεις. Θα δείτε την πρότασή μας. Κύριε Υπουργέ, βγαίνει τραυματισμένη η σχέση εκτελεστικής και δικαστικής εξουσίας από αυτή την ιστορία? Ακούστε, έχει δυστυχώς βαρύ παρελθόν η σχέση της εκτελεστικής με τη δικαστική εξουσία. Η εκτελεστική εξουσία πάντοτε επιχειρούσε τον εναγκαλισμό μέχρι ασφυξίας της δικαστικής εξουσίας. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι και η δικαστική εξουσία δεν έχει ευθύνες. Είχε ευθύνες πρώτα στο προηγούμενο καθεστώς του εναγκαλισμού επί των προηγούμενων κυβερνήσεων, γιατί κακά τα ψέματα μπορούν να υπάρχουν αντιστάσεις ακόμα και όταν η εκτελεστική εξουσία θέλει να ελέγξει, να χειραγωγήσει, να αποδιγετήσει. Απ' την άλλη μεριά όμως υπάρχουν και ευθύνες στους δικαστές για τη διαφύλαξη του κύρους του λειτουργήματός τους. Έχω ήδη πει, για παράδειγμα, ότι το ρεπορτάζ που ακούγαμε
που διαβάζαμε στις εφημερίδες πριν από τη δημοσίευση της απόφασης αποτελεί μια παραβίαση του όρκου του δικαστή και συγκεκριμένης ποινικής διάταξης του άρθρου 251 του ποινικού κώδικα που απαγορεύει στο δικαστή με ποινή, είναι πλημέλημα, να μεταδίδει εκτός της διάσκεψης ό,τι συζητιέται στη διάσκεψη. Νομίζω λοιπόν ότι δυστυχώς ορισμένοι δικαστές υπέκυψαν στον πειρασμό να είναι κάτι άλλο από δικαστές. Και αυτό αφορά τη δικαστική, όχι την εξουσία. Τι να είναι, κύριε Υπουργέ? Ρεπόρτερ, στην καλή εκδοχή. Στην κακή εκδοχή, γιατί το ρεπορτάζ το έδιναν σε εκείνα ακριβώς τα μέσα που ήταν παράγοντες του στήματος διαπλοκής. Κάτι άλλο? Κύριε Υπουργέ, πάμε για ένα σχηματισμό. Ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι θα γίνει ένα σχηματισμός, αλλά δεν είναι τώρα στην επικαιρότητα, δηλαδή δεν είναι αυτό που τον απασχολεί αυτή τη στιγμή. Προώρες εκλογές που είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα του αρχηγού της αξιωματικής. Αν ζωρίσει η αξιολόγηση. Πολλοί λένε ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση υφίσταται δύο σημαντικές πιέσεις. Η μία πίεση είναι στο εσωτερικό, αντιπολίτευση, διαπλοκή που σχολιάσατε νωρίτερα, και από την άλλη πίεση σε ό,τι αφορά αξιολόγηση. Μάλιστα θυμάμαι ένα δημοσίευμα της ημερησίας πριν από λίγες ημέρες που έλεγε ουσιαστικά επαναλαμβάνεται, ο κίνδυνος μάλλον υπάρχει, να επαναληφθεί το 2014. Είχαμε φτάσει πάλι και τότε σε ένα διέξοδο. Ακούστε, αυτή είναι η ευσεβής πόθη της Νέας Δημοκρατίας. Πράγματι είναι ένα ντεζαβί, μια επανάληψη ενός άλλου πράγματος, όχι όμως του 2014, της πρώτης αξιολόγησης. Εκεί είχε βάλει λοιπόν όλα της τα στοιχήματα η Νέα Δημοκρατία και η διαπλοκή, ότι θα πέσουμε, ότι δεν θα τελειώσει η αξιολόγηση. Λοιπόν, με το ίδιο πλευρό κοιμούνται και τώρα, αλλά θα ξυπνήσουν άσχημα, γιατί η αξιολόγηση θα ολοκληρωθεί θετικά. Πότε? Για τη χώρα. Πότε? Ελπίζουμε μέχρι στο Νοέμβριο, εν πάση περιπτώσει όχι αργότερα από το Δεκέμβριο. Μάλιστα. Άρα εκλογές. Εκλογές δεν πρόκειται να γίνουν. Γιατί να γίνουν εκλογές αυτή τη στιγμή? Γιατί αυτή τη στιγμή που εμείς ετοιμαζόμαστε να οδηγήσουμε τη χώρα στην ανάκαμψη που όλοι οι διεθνείς οργανισμοί προβλέπουν για το 2017 θετικούς ρυθμούς από 2,7 και πάνω, γιατί να πάμε σε εκλογές? Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Κύριε Κατούκαλε, ευχαριστούμε πολύ για την καλημέρα. Συζήτηση. Καλό μήνα. Να είστε καλά. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα.